Είναι η Εφη. Είναι ο Ζήσης. Είναι ο Βασίλης. Και αυτό είναι το Fact You. Καλώς ήρθατε στο Πάτα Pose, μια spin-off εκπομπή του Fact You, όπου εγώ, ο Βασίλης, η Εφη. Γεια σας! Και ο Ζήσης. Γεια σας, ρε παιδιά. Παρουσιάζουμε τα καλύτερα facts που βρίσκουμε κάθε φορά για μια θεματική που έχει παρουσιάζουμε επεισόδιο. τα καλύτερα facts. Τελεία. Που βρίσκουμε κάθε φορά όμως. Πάντα τα καλύτερα. Πάντα λοιπόν τα καλύτερα facts. Σήμερα όμως είναι ένα επεισόδιο Πάτα Pose, στο οποίο ασχολούμαστε με ταινίες και σειρές. Το θέμα μας για σήμερα, όπως τα είδατε και στον τίτλο, είναι τα καλοκαιρινά blockbusters. Τι άλλο θα μπορούσαμε να αναφέρουμε εκτός από κάτι τέτοιο, και να μιλήσουμε για πολλές ταινίες μαζί και για καλοκαιρινές ταινίες που κάνουν επιτυχία, δηλαδή βγήκαν στις κινηματογραφικές αίθουσες το καλοκαίρι. Πολλές από αυτές δεν βγήκαν στην Ελλάδα το καλοκαίρι, έχω να πω, γιατί στην Ελλάδα αργότερα. το καλοκαίρι δεν τις βγάζουν, γιατί ο κόσμος πάει για μπάνιο και τις βγάζουν αργότερα, αλλά στον υπόλοιπο κόσμο βγήκανε καλοκαίρι. Έπρεπε να φέρω τώρα το Inside 2. Inside Out 2. Inside 2. Το Inside 2. Το Insidious. Το μέσα το 2. Λοιπόν, θα μιλήσουμε για πολλές ταινίες. Δεν ξέρω τι έχετε φέρει εσείς. Εγώ σας έχω φέρει παιχνιδάκι με ταινίες. Θα είναι ένας συνδυασμός Fact You και Πάτα Pose. Και σας έχω φέρει παιχνιδάκι με διάφορα πράγματα. Τι κάνεις εσύ με το μικρόφωνο? Θέλω να δω αν με βολεύει έτσι. Οκ, να μην ακούγεσαι μόνο. Γιατί, τι έχω τρέμω, τι έχω, Πάρκινσον. Είναι λες και ετοιμάζεσαι να μας πεις κάποιο τραγούδι. Ο Ζήσης λοιπόν θα βγάλει λόγο και μετά τραγουδήσει κάτι δημοτικό. Κάποιο δημοτικό τραγούδι, λογικά. Εγώ θα παίζω κλαρίνο από πίσω. Εσύ, αγάπη μου, είσαι κλαρίνο από πίσω. Λοιπόν, και πέρα από το παιχνίδι, να πούμε ότι το σημερινό επεισόδιο είναι το τελευταίο μας κανονικό επεισόδιο πριν τις καλοκαιρινές διακοπές. Είπες στον κόλλο μου κλαρίνο. Όχι. Πώς κατέληξες εκεί? Ότι είμαι κλαρίνο από πίσω. Όχι. Είπα από πίσω. Τι είπα? Είπε, δεν είπε, εσείς αγάπη μου, κλαρίνο από πίσω. Επειδή είπες θα είσαι από πίσω από το Ζήση για να... Α, εντάξει. Εγώ δεν βάζω τίποτα από πίσω, γενικά. Εντάξει, τώρα. Ναι, τώρα θα βάζω ολόκληρο το κλαρίνο, αλλά δεν θέλω να επεκταθώ. Ρωτάω μικρό καλάθι. Οκ, Πάμε πάμε, παρακάτω. προχωράμε. Λοιπόν, θα είναι το τελευταίο μας επεισόδιο αυτό, πριν τις καλοκαιρινές διακοπές, και θα είναι το τελευταίο για την 4η σεζόν. Παιδιά, 4 σεζόν. 4 Πώς σεζόν, νιώθετε γι' παιδιά. αυτό? Έφη μου, δεν ήσουν σε όλες δυστυχώς. Εντάξει. Γιατί Θα- γελάς? Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο, γιατί να Θα τα πούμε, τώρα. εντάξει, οκ, να τα πούμε στο Να τα πούμε επόμενο. στο επόμενο, που θα σας χαιρετήσουμε κανονικά. Στο σημερινό να πούμε ότι δεν ψηφίζετε. Εμείς εδώ θα ψηφίσουμε έτσι τυπικά για να δούμε ποιο Είχα fact μας άρεσε μία ευκαιρία να περισσότερο. κερδίσω το σημερινό επεισόδιο και δεν θα την έχω τελικά. Λοιπόν, να πούμε ότι από σήμερα θα ανεβαίνει story για να μας story και στο Discord να μας στείλετε ερωτησούλες για να κάνουμε Q&A στο τελευταίο επεισόδιο, να μας ρωτήσετε ό,τι θέλετε, εκτός από το μέγεθος του Ζήση, γιατί είπε δεν θα το πει. Όχι, εγώ είπα ότι θα το πω, ο Βασίλης είπε δεν θα το πει. Ωραία. Εκτός από το μέγεθος του Βασίλη, λοιπόν. Γι' αυτονόητους λόγους δεν θα το πει ο Βασίλης. Είναι αντιστρόφως 0,4. ανάλογο με την ηλικία σου. Πολύ κρατήθηκες. Ναι, εντάξει. Ναι. Λοιπόν, δεν έχουμε πάρει κάποιο σχόλιο ακόμα. Λοιπόν, και οπότε ναι, να μας στείλετε ό,τι θέλετε, να μας ρωτήσετε ό,τι θέλετε. Εγώ θα πάντα για το μεγεθός μου, αλλά δεν έχω. Και αυτά. Εντάξει, εσύ να μπορείς να ρωτήσουν τι νούμερο σου φοράς. Αλλά Δεν ξέρω. θα μπορούσαμε. Την περίμενα αυτή την απάντηση Ναι, για για κάποιο λόγο από την Εφη και Ναι, εγώ. Δεν ναι. ξέρω. Ωραία. Πέραν αυτού, είμαστε και σοβαρό podcast άμα θέλουμε. Οπότε μπορείτε να μας ρωτήσετε και άλλα πράγματα για τα παρασκηνιακά, πώς βρίσκουμε τα facts μας, πώς επιλέγουμε Όλα, ρε παιδιά, θέματα. τις πατούσες μας. Προσωπικές ερωτήσεις. Προσπαθώ, κάνω μια προσπάθεια να γίνει αυτό το podcast πιο σοβαρό. Παιδιά, και το χαλάσω όλο. Πραγματικά, ρωτήστε ό,τι γουστάρετε και ό,τι θέλουμε θα το απαντήσουμε. Έτσι. Ό,τι δεν θέλουμε θα το πούμε εδώ πέρα και θα πούμε ότι δεν το απαντάμε. Αυτά. Ακριβώς. Λοιπόν, στο σημερινό επεισόδιο θα ήθελα να μας γράψετε στα σχόλια του Spotify ποια είναι η αγαπημένη σας ταινία που έχει βγει έτσι καλοκαίρι, μεγάλο έτσι blockbuster, είτε είναι σειρά ταινιών, είτε είναι ανεξάρτητη ταινία μόνη της μία. Ό,τι θέλετε, ποια σας αρέσει περισσότερο, ποια βλέπετε συνέχεια, ποια την έχετε αγαπήσει πάρα πολύ τέλος πάντων. Και αφού είπαμε όλα αυτά, να πάμε σε παιχνίδι. Είστε έτοιμοι ή να θέλετε να πάμε. πούμε κάτι άλλο? Όχι. Ποιος έχει φέρει? Εγώ έχω φέρει. Τέλεια, πάμε. Να πω ότι έχω παίξει σε μια σειρά. Σε μια σειρά έχεις παίξει? Σε ποια σειρά? Λοιπόν, Οικογενειακές Παλούκι ιστορίες. Λουκ στην όχι στις Αγριαδίση. οικογενειακές στην ιστορίες. Αγριαστήση. Χειρότερο από τις οικογενειακές ιστορίες. Για πες. Είσαι απαράδεκτος, αλήθεια. Λοιπόν, μπορεί να την ξέρετε από τον Νίκο Μουτσινά, την Ελευθερία Καραδίμου, στην Καβάλα.
Αλήθεια λες. Μία τύψα η οποία έκανε καβαλιώτικες σαπουνόπερες. Καβαλιώτικες. Από την Καβάλα. Α, οκ. Λοιπόν, εγώ σε μία φάση μου έβλεπα πάρα πολύ. Μ' αρέσει πάρα πολύ το Trash TV γενικά. Είμαι ερωτευμένη, δεν μπορώ να σταματήσω. Παίζει η οικογενειακή ιστορία μόνιμα στο σπίτι μου. Τα όμοια στα όμοια, ναι. Και έβλεπα. Μαζέψου κι εσύ. Και έβλεπα πάρα πολύ αυτές τις καβαλιώτικες σαπουνόπερες και αποφασίσαμε με δύο φίλες μου, οι οποίες ασχολούνται με τη μουσική, Ναι. να ηχογραφήσουμε ένα τραγούδι της κυρίας Καραδίμου που ήταν δικό της και να της το στείλουμε. Της το στείλαμε. Μας έχει βάλει την ηχογράφησή μας στη σειρά και στην επόμενη σειρά της μας έστειλε τους στίχους από ένα τραγούδι που ήθελε. Γράψαμε τη μουσική και το ηχογραφήσαμε σε τριφωνία και έτσι το στείλαμε και βρίσκεται και αυτό το τραγούδι στη σειρά και έχει και το όνομα του επώνυμού μου. Μάλιστα. Εύχομαι ποτέ να μην το βρει κανένας από τους γονείς που δουλεύω, γιατί θα χάσω πάσα Πραγματικά ιδέα. θα κάτσω να το βρω εγώ. Όπως εύχομαι και για το podcast να μην το βρει ποτέ κανείς γονιός. Υπάρχουν, ναι, στο YouTube. Μα, θα μας τα δείξει εμάς. Βεβαίως θα σας τα δείξω. Και βάζω link κάτω από το επεισόδιο. Θα μας τα δείξει. Μόνο μεταξύ μας, ξέρεις. Ναι. Ναι, θα σας τα δείξω μετά. Πάρα πολύ ωραία. Ανυπομονώ να τελειώσουμε τώρα όμως. Είπα να το πω γιατί ήταν σχετικό με το Pata Pose. Να ξέρετε ότι είμαι κι εγώ σε μεγάλες παραγωγές. Μεγάλες. Ναι. Καβαλιώτικες. Καβαλιώτικες. Μάλιστα. Κρίμα. Τώρα άντε να συνεχίσει το επεισόδιο. Έλατε. Λοιπόν, πάμε σε παιχνίδι. Ποιος έχει φέρει? Εγώ Ο Βασίλης. είπαμε για δεύτερη φορά. Σωστά, ναι, Κάποιο Πάρκινσον πήγα να πω. Μουσική αλλά- Pata Pose, παρακαλώ. Είστε έτοιμοι να διαγωνιστείτε? Δεν ξέρω. Όχι, αφού δεν μετράνε οι πόντ, στα αρχίδια μας. Εντάξει, για εμάς εδώ μετράνε. Αν είναι Για μας δυνατόν. μετράνε. Ναι, Ωραία, θα με βεβαίως. ψηφίσετε. Λοιπόν, ένα. Συγγνώμη, δεν είπαμε ότι θα ψηφίσουμε σε αυτό το επεισόδιο. Εμείς θα ψηφίσουμε, ρε παιδί μου. Οι Τα δικοί παιδιά μας θα δεν. προσμετρηθούν. Εντάξει, οκ. Εντάξει. Εντάξει. Τα παιδιά δεν θα ψηφίσουν. Εντάξει, οκ. Λοιπόν, είναι 21 Ιουνίου του 2002. Και σκάει στους κινηματογράφους, πάρτε και τον καρπουτζή σας. Καρπούζια, Σαν εκκλησία πεπόνια. ακούγεται. Κύριε Λέισον, κύριε Ακούγεται, για Λέισον, κάτσε κύριε λίγο, Λέισον. συγγνώμη. Σταμάτησε τώρα, είναι δυνατόν. Το βλάκα. Ντράπηκε. Έχει ωραία καρπούζια να βγω να πάρω. Και εμένα μου αρέσει το Δεν ξέρω καρπούζι, βασικά. εγώ. Έχω ένα πάρα πολύ καιρό. Τώρα θέλω βάφλα. Δεν πειράζει. Λοιπόν, είναι 21 Ιουνίου του 2002 και σκάει στους κινηματογράφους ταινία επιστημονικής φαντασίας με την εξής περιγραφή. Βασισμένο σε μια ιστορία του διάσημου συγγραφέα επιστημονικής φαντασίας Philip K. Dick, η ταινία είναι ένα θρίλερ δράσης που διαδραματίζεται στη Ουάσιγκτον το 2054, όπου η αστυνομία χρησιμοποιεί μια ψυχική τεχνολογία για να συλλάβει και να καταδικάσει δολοφόνους πριν καν διαπράξουν το έγκλημά τους. Τι είναι η ψυχική τεχνολογία. Psychic. Ό,τι λυπείς τώρα, εντάξει. Κατάλαβες. Ό,τι λυπείς. Ο πρωταγωνιστής είναι ο επικεφαλής αυτής της ειδικής μονάδας προεγκλήματος και ο ίδιος βρίσκεται να κατηγορείται για τη μελλοντική δολοφονία ενός άνδρα που δεν έχει καν γνωρίσει. Αυτή είναι η περιγραφή της ταινίας, έτσι. Πολύ Η ενδιαφέρουσα σύνοψη. ακούγεται. Όντως πολύ ωραία. Ποιος διάσημος ηθοποιός πρωταγωνιστεί? Α. Christian Bale. Β. Tom Cruise. Γ. Matt Damon. Δ. Michael Fassbender. Τώρα άκου ερώτηση, ρε μαλάκα. Δεν μας είπε καν το όνομα της ταινίας, ας πούμε. Όχι ότι θα το ξέραμε, αλλά ούτε καν αυτό. Ωραία, εγώ αποφάσισα. Κι εγώ. Για παίζεις που αποφάσισες πρώτος. Το Β. Το Tom Cruise δηλαδή. Να. Εγώ το γάμα. Εσύ τον Matt Damon Δεν ξέρω πώς μοιάζει, αλλά. και Ο τελευταίος ο Έλεος. σούφρο τέτοιος θα είναι. Και η σωστή απάντηση είναι ο Tom Cruise. Εσύ παίρνεις ένα πόντο. Η ταινία είναι το Minority Report. Οκ. Για όποιον θέλει να τη δει. Και Να τη δούμε. σας έχω φέρει και από ένα τρίβια για κάθε μία από τις ταινίες που έχω φέρει στις ερωτήσεις μου. Πάλι 18 Ο Tom ώρες το Cruise- παιχνίδι του Βασίλη. Ο Tom Cruise, να μην την κάνετε τεράστιο. Ο Tom Cruise και ο Steven Spielberg συμφώνησαν και οι δύο ήταν ο σκηνοθέτης της ταινίας. Συμφώνησαν και οι δύο να παραιτηθούν από το σύνηθι μισθό τους για να διατηρήσουν τον προϋπολογισμό της ταινίας κάτω από τα $100 εκατομμύρια. Ανταυτού συμφώνησαν να πάρουν το 15% του ακαθόριστου κέρδους της ταινίας. Εν τέλει, η ταινία κόστησε 102 εκατομμύρια, πάρα πολύ κοντά σε αυτό που θέλανε, και τα κέρδη παγκοσμίως ανήλθαν στα $358.372.926. Τίποτα. Του τέστην, αυτοί οι δύο μοιράστηκαν 53 εκατομμύρια, σχεδόν 54 εκατομμύρια. Μάλιστα. Εντάξει. Μοιράστηκαν. Άρα Μοιράστηκαν. 25 ο καθένας, 25-26. Yes. Εντάξει, το έκανα για μία φορά και μετά θα καθόμουν για όλη μου τη ζωή. Και ξέρουμε ότι ο Tom Cruise ούτε ο Steven Spielberg δεν κάθισαν.
Όχι, έκαναν κι άλλες. Ναι. Δεν τους φτάσανε. Λοιπόν, νούμερο 2. Μία εκδικητική νεράιδα οδηγείται να καταγραστεί μια πριγκίπισσα ενώ ακόμα είναι βρέφος, μόνο για να ανακαλύψει ότι το παιδί θα μπορούσε να είναι το μόνο άτομο που μπορεί να αποκαταστήσει την ειρήνη στην ταραγμένη γη τους. Καλοκαιρινό blockbuster της Disney του 2014. Από τις αγαπημένες 10 μου χρόνια ταινίες. πριν. Πω, και έχει βγάλει και 2. Ποιος είναι ο τίτλος της ταινίας? Το Όποιος ξέρω, προλάβει το πρώτος. ξέρω, το είπα. Μαλέφισεν. Ούτε Το μπάζερ τίποτα. Τίποτα. Όποιος προλάβει πρώτος. Άσε μας, μωρέ. Δεν είναι Από τις δίκαιο τώρα αυτό. αγαπημένες μου ταινίες. Όποιος προλάβει πρώτος. Δεν είναι δίκαιο. Το buzzer τι είναι? Όποιος προλάβει πρώτος. Ναι, πατάμε. Τώρα εγώ δεν Αυτή όσο. Μια ώρα φώναζα, το είπα. Όχι. Φορές τόση ώρα το πατώ και δεν είπες την Όσο το απάντηση. έλεγες, απαντούσε. Δεν είναι δίκαιο. Ε, Δεν είναι δίκαιο, αλλά δεν θα τον ασχοληθώ γιατί έχω επίπεδο. Λοιπόν, η ταινία είναι στα ελληνικά Maleficent, τη δύναμη του σκότους και πρωταγωνιστούν η Αντζελίνα Τζολί και η Ελ Φάνινγκ. Είναι τέλεια ταινία. Ναι. Και το Αρέσει πάρα τρίβια πολύ. που σας έχω φέρει είναι το εξής. Η Αντζελίνα Τζολί συνεργάστηκε πολύ στενά με τους σχεδιαστές κουστούμιων και μακιγιάζ για να δημιουργήσουν την απειλητική εμφάνιση της Maleficent. Τα στελέχη της Disney δεν το πήραν και πολύ καλά αυτό. Ελπίζοντας να εκμεταλλευτούν την ομορφιά της Τζολί στο μάρκετινγκ της ταινίας, αλλά η ηθοποιός επέμεινε ο χαρακτήρας να διατηρήσει την πιο τρομακτική εμφάνιση της ενσάρκωσης του χαρακτήρα. Καλά, πάλι κουκλάρα ήταν. Στην ταινία κινουμένων σχεδίων, ωραία κοιμωμένη του 1959. Έλα, εντάξει, πάλι στηρίχτηκαν στην ομορφιά Ναι, ρε της. παιδί Είναι μου, αλλά πάρα πολύ όμορφη. Έχει άγριο πρόσωπο. Έχει πιο έντονα όμως. τα ζυγωματικά της, ακόμη πιο έντονα από ό,τι ήδη ήταν. Ναι. Και τα Αλλά κέρατα. ακόμα είναι πανέμορφη, εντάξει. Και τα τώρα. κέρατα και μιλάμε. Αν και δεν ξέρω αν μπορεί να κάνει κανείς Και άσχημη με μιλάμε Αντζελίνα για Τζολί. το βασικό κοινό που απευθύνεται αυτή η ταινία, Είναι που είναι παιδιά. παιδάκια 7-8-10 Παιδάκια. Εντάξει, χρονών. βέβαια η ταινία αυτή δεν είναι μόνο για παιδιά Όχι, όπως ρε παιδί βγήκε. μου, Δηλαδή όλοι έκανε την μεγάλη είδαμε. επιτυχία και στους Εμένα μεγάλους. μου άρεσε που λίγο η Disney κάπως πήγε και έβαλε τα backstories των κακών. Ναι, στη Maleficent ήταν πετυχημένο, σε άλλα δεν είναι τόσο. Σε άλλα δεν ήταν τόσο, ναι. Λοιπόν, 3. Στην ίδια ταινία, μία από τις 3 νεράιδες που προσέχουν τη μικρή πριγκίπισσα υποδίεται η ηθοποιός Ιμέλντα Στόντον. Σε ποια άλλη γνωστή ταινία φαντασίας η ηθοποιός αναλαμβάνει το ρόλο της ανταγωνίστριας, της κακιάς δηλαδή? Έπαιξες λίγο φακτότρυπα. Αυτό τέτοιο. έκανα, ναι. Α, Φακτότρυπα. Αλφα, μαύρη τρύπα του fact chef μου. φακτότρυπα. Λοιπόν, Α. Το χρονικό της Νάρνια, το λιοντάρι, η μάγισσα και η ντουλάπα. Β. Ματίλντα. Γ. Ο Πέρσι Τζάκσον και οι Ολύμπιοι, η κλοπή της αστραπής. Δ. Ο Χάρι Πότερ και το τάγμα του Φίνικα. Ωραία. Εγώ είμαι έτοιμος. Κι εγώ. Για πες, Εφη. Το Δέλτα. Το Χάρι Πότερ. Ο Χάρι Καπότερ. Ο Χάρι Πότερ. Σαν χάρη καπόταλα τώρα, δεν μπορώ. Επίτηδες το είπα. Και συζήτησαμε το ίδιο. Ναι, ο Χάρι Πότερ. Μπράβο. Παίρνετε και οι δύο λοιπόν από Είναι ένα αυτή η πόντο. πουτάνα με το ροζ. Είναι αυτή που παίζει την Ντολόρες Umbridge. Πω, Χάρι Πότερ. στο Με τα Harry πορτοκαλί Potter. μαλλιά. Όχι. Όχι, Α. με το ροζ το ταγέρ. Με τα πορτοκαλί μαλλιά είναι η οικογένεια Weasley. Αφού δεν έχει δει μωρέ Harry Potter. Ό,τι πείτε. Λοιπόν, η Ιμέλντα Στόντον ήταν η μόνη επιλογή των παραγωγών για το ρόλο της καθηγήτριας Ντολόρες Umbridge. Αυτή και η σχεδιάστρια κοστούμιων Gianni Tamim σκέφτηκαν να κάνουν το φόρεμά της χρωματικά πιο γεμάτο και πιο κορεσμένο όσο εκτιλήσει τη ταινία και ο χαρακτήρας αποκτά όλο και περισσότερη επιρροή στο μαγικό σχολείο Hogwarts. Το μυθιστόρημα περιγράφει ότι είναι σωματικά παχουλή και σαν φρύνος. Τι είναι ο Φρύνος. Είναι ένα μεγάλο βατράχι. Λοιπόν, 4. Πάμε πίσω στις 11 Ιουνίου του 1982. Όπου βγαίνει μια ταινία στους κινηματογράφους για την οποία λένε οι κριτικοί στο Rotten Tomatoes. Όντας ταυτόχρονα μια συναρπαστική περιπέτεια επιστημονικής φαντασίας και ένα αξιοσημείωτο πορτρέτο της παιδικής ηλικίας, η συγκινητική ιστορία του Steven Spielberg για έναν εξωγήινο που νοσταλγεί το σπίτι του παραμένει ένα κομμάτι κινηματογραφικής μαγείας για μικρούς και μεγάλους. Όποιος το πει πρώτος. Ξανά πες το. Ναι, και εγώ θέλω πάλι. Όντας ταυτόχρονα μια συναρπαστική περιπέτεια επιστημονικής φαντασίας και ένα αξιοσημείωτο πορτρέτο της παιδικής ηλικίας, η συγκινητική ιστορία του Steven Spielberg για έναν εξωγήινο που νοσταλγεί το σπίτι του παραμένει ένα κομμάτι κινηματογραφικής μαγείας για μικρούς και μεγάλους. Με το 3, όποιος το πει πρώτος κερδίζει. Τον τίτλο της ταινίας θέλουμε. 1, 2, 3. Ή ο εξωγήινος. Το υποζήσεις. Εντάξει. Πάρτο. Φέρτο. Λοιπόν, η ταινία είναι όντως «Ητίο εξωγήινος». Έχει χάρη που το είπα μισό. Και σαν τρίβια έχω να σας πω ότι στη σκηνή του Halloween, όπου ο E.T. βλέπει ένα παιδί με κοστούμι Yoda και φαίνεται να το αναγνωρίζει, αυτό είναι ένα inside joke του Steven Spielberg για τον καλό του φίλο, τον δημιουργό του Star Wars, George Lucas. Στο Star Wars Episode 1 The Phantom Menace του 1999, ο Lucas επιστρέφει το αστείο σε μια σκηνή που διαδραματίζεται στη γαλαξιακή γερουσία.
Στο πλάνο των διάφορων γερουσιαστών που φωνάζουν, μπορείτε να δείτε το είδος του E.T. ανάμεσα στους υπόλοιπους διαγαλαξιακούς λαούς που απαρτίζουν τη γερουσία στην κάτω δεξιά γωνία του πλάνου. Δεν την έχω δει την ταινία. Πολύ ωραίο. Την έχεις δει, εσύ μου. Το E.T. Α, δεν έχεις δει το E.T. Όχι. Ούτε εγώ. 5. Ούτε το Star Wars. Ναι, Star Wars έχω. 5. Από ποια άλλη δημοφιλή διαγαλαξιακή ιστορία δανείζεται πολλά στοιχεία η σειρά ταινιών Star Wars και ειδικά η αρχική τριλογία? Α. Dune. Β. The Expanse. Γ. Star Trek. Δ. Battlestar Galactica. Αποφάσισα. Εντάξει, Εφη μου, πες. Το Dune. Ζήσει. Κι εγώ. Μπράβο σας, παιδιά. Το βρήκατε και οι δύο. Λοιπόν, τα σχέδια του Denis Villeneuve, που είναι ο σκηνοθέτης των καινούριων ταινιών του Dune, που είναι 2 πλέον, ήταν αρκετά φιλόδοξο όταν ξεκίνησε την παραγωγή, καθώς ήλπιζε να το κάνει το Star Wars που δεν είδε ποτέ. Σαν λέω ότι δεν μου άρεσαν πολύ τα Star Wars έτσι όπως ήταν τελευταία και θέλω να φτιάξω κάτι καλύτερο. Σε μια συνέντευξη εξήγησε ότι περισσότερες από τις βασικές ιδέες του Star Wars, επεισόδιο 4, A New Hope του 1977, προήλθαν από τον Dune, οπότε θα ήταν μια πρόκληση που θα είχε να αντιμετωπίσει αυτό το έργο. Ο Villeneuve είπε μάλιστα: κατά κάποιο τρόπο το Dune είναι Star Wars για ενήλικες. Μείωσε πολύ το Star Wars τώρα. Βούλωσέ το. Το έχεις βουλώσει τώρα και δεν το ξέρεις. Τελείων. Μαζέψου. Θεωρώ ότι ήταν απλά υπερβολικός. Δεν είναι και για παιδιά το Star Wars. Εντάξει, το πάνε όλοι όμως ότι τα τελευταία τα Star Wars δεν. Εγώ δεν τα έχω δει, αλλά έτσι μου έχουν πει. Ναι, το έχουν πει ότι έχει πέσει η ποιότητα. Λοιπόν, 6. Συνήθως τα πάρκα της Walt Disney διακοσμούν πανάκριβες μαγικές ατραξιόν εμπνευσμένες από τις εκατοντάδες ταινίες της, αγαπημένες για μεγάλη μερίδα του κοινού. Μεταξύ όμως του 2000 και του 2005, η Disney κάνει μια ασυνήθιστη κίνηση για τα δεδομένα της. Αποφασίζει να ακολουθήσει την αντίθετη λογική και να παράξει μια ταινία η οποία θα ήταν εμπνευσμένη από μια ατραξιόν της αυτή τη φορά, κάτι που δεν είχε ξανακάνει. Κανείς δεν περίμενε αυτή η ταινία να τα πάει καλά στο box office κι όμως η ταινία σάρωσε. Ποια ήταν? Α. Οι πειρατές της Καραϊβικής, η κατάρα του μαύρου μαργαριταριού. Β. Δεινόσαυρος. Γ. Ψάχνοντας τον Νέμο. Δ. Λίλο και Στιβ. Έτοιμη. Για πες, Εφη. Α. Οι πειρατές της Καραϊβικής, η κατάρα του μαύρου μαργαριταριού. Και εγώ η κατάρα του μαργαριταριού. Πες, Εφη Γραντήρας. Αλφιγραντήρα. Τι? Πάρε φορά. Αφιγραντήρας. Τέλεια. Μπράβο. Λοιπόν, το πες. πήρατε και 2 από 1 πόντο. Είστε δεν σωστοί. Το είχαμε πει τις προάλλες. Παίζει εγώ πάλι να το Σε είχα πετάξει. επεισόδιο, Το είχα πει σαν τρίβια όμως. Σε κάποιο επεισόδιο, ναι, κάτι είπαμε και το πέταξες. Μπράβο, παιδιά, δεν σας έφτιαξα δύσκολες ερωτήσεις αυτή τη φορά. Μαλάκα, πώς μας ρίχνει έτσι τη νίκη κάθε φορά. Μην χαρούμε κάτι. Λοιπόν, σας έχω 2 μικρά τρίβια για αυτή την ταινία. Υφάσματα και καρβουνόσκονοι χρησιμοποιήθηκαν για να κρύψουν τα πολυάριθμα τατουάζ του Johnny Depp. Το τατουάζ Jack Sparrow στο χέρι του στην ταινία είναι ψεύτικο, αλλά έκανε ένα πραγματικό αντίγραφό του αφού τελείωσε την ταινία προς τιμήν του γιου του Jack. Εντάξει, και εγώ θα έκανα αν είχα κάνει τέτοια επιτυχία. Ναι. Οριακά θα το ζωγράφιζα στη μούρη μου. Και δεύτερο, κάτι το οποίο νόμιζα ότι ήταν δική μου ιδέα, αλλά κοίταξε να δεις που στο Hollywood έχουν τα λεφτά να το φτιάξουν. Κοίταξε τώρα. Ο Τζόνι Ντεπ φορούσε φακούς επαφής, οι οποίοι χρησιμεύαν ως γυαλιά ηλίου, έτσι ώστε να μην στραβοκοιτάζει συνέχεια στον ήλιο. Καλέ, δεν το λέγαμε τις προάλλες που κάναμε μπάνιο στη θάλασσα. Δεν ήμουν μπροστά σε αυτό. Το έλεγα στην αδερφή του αγοριού μου. Γιατί έλεγε ότι δεν βλέπει όταν έμπαινε στη θάλασσα. Και είπε ότι πρέπει να βγάλουν φακούς. Ναι. Και εγώ το έλεγα στη δουλειά αυτό. Κοίταξε να δεις που βγάλανε. Εγώ δεν το είχα σκεφτεί ποτέ γιατί χαίστηκα. Είμαστε απλά φτωχές πλέμπες. Είμαστε. Λοιπόν, ότι είμαστε. Και πάμε σε ένα νούμερο 7 και τελευταίο. Εντάξει. Ωραία. Τέλεια. Το έτος είναι 2008 και το καλοκαίρι αρχίζει να μυρίζει Ελλάδα στις κινηματογραφικές αίθουσες όλου του κόσμου. Δηλαδή υδροτήλα. Σύμφωνα με τον Joel Cunningham στο lifehacker.com, τα musical δημιουργούν ένα τέλειο καλοκαιρινό σκηνικό απόδρασης. Τουλάχιστον όταν είναι τόσο ελαφριά όσο αυτή η συλλογή Jukebox απευθείας από τον Broadway, που κάνει ό,τι μπορεί για να δημιουργήσει μια ανόητη ιστορία από μια συλλογή από τις μεγαλύτερες επιτυχίες των ABBA. Η πλοκή είναι αστεία. Η Amanda Seyfried υποδίεται ένα κορίτσι που θέλει να γνωρίσει επιτέλους τον μπαμπά της πριν παντρευτεί, αλλά η μαμά της, Meryl Streep, δεν είναι σίγουρη ποιος είναι, οπότε είναι πολύ άβολο όταν και οι 3 πιθανοί δότες σπέρματος παρευρίσκονται στο γάμο. Αλλά υπάρχει μόνο για να συνδυάζει κολλητικές σαν τσίχλες μελωδίες σε ένα πανέμορφο ελληνικό νησί. Αποδείχθηκε ότι ήταν μία από τις μεγαλύτερες επιτυχίες της χρονιάς, κέρδισε πάνω από $600 εκατομμύρια παγκοσμίως και δημιούργησε ένα σχεδόν εξίσου επιτυχημένο sequel μία δεκαετία αργότερα. Ευτυχώς δηλαδή που οι ABBA είχαν πολλά τραγούδια. Αυτά λέει ο κύριος αυτός. Η ταινία είναι φυσικά το Mamma Mia. Θα σας διαβάσω τώρα κάτι και το ερώτημα είναι: σωστό ή λάθος?
Σε ένα δεύτερο επίπεδο, αυτή η ταινία προσπαθεί να δομήσει την ιστορία ως μια αρχαία ελληνική κωμωδία, όπως το Αριστοφάνη, που περιλαμβάνει μοτίβα στροφών και αντιστροφών, μια χοροδία που αντιπροσωπεύει τους απλούς ανθρώπους και κοστούμια που ταιριάζουν με τις διαθέσεις των χαρακτήρων, συμπεριλαμβανομένων μασκών, κεφαλικών σκηνικών, στοιχεία τυπικά της ελληνικής κωμωδίας. Θέλω να μου πείτε αν αυτή η ανάγνωση του έργου είναι σωστή ή λάθος. Αν αυτά τα στοιχεία υπάρχουν όντως στην ταινία. Δεν την έχω δει. Λάθος θα πω εγώ. Δεν έχεις δει το Mamma Mia? Ούτε κι εγώ το έχω δει, αλλά. Ούτε εσύ το έχεις δει. Από ό,τι ξέρω, έχω δει μόνο το θέατρο. Λάθος θα πω. Κι εγώ. Χάνετε και οι δύο και παίρνουν τον πρώτο μου πόντο. Καιρόστε. Άξτος βέβαια. Σταμάτα πια με αυτό το αστείο. Και ένα τελευταίο τρίβια για αυτή την ταινία. Η Μέριλ Στριπ είδε για πρώτη φορά το musical στο θέατρο τον Οκτώβριο του 2001 με την κόρη της Λουίζα και τους φίλους της κόρης της στο Μανχάταν. Η Στριπ έγραψε στους παραγωγούς για να τους επενέσει που έφεραν λίγη ευτυχία και διασκέδαση στις ζωές των κατοίκων της Νέας Υόρκης μετά τις τρομοκρατικές επιθέσεις της 11ης Σεπτεμβρίου. Καλά, πότε βγήκε η ταινία? Το θεατρικό. Ήταν τόσο παλιά. Αυτά από μένα. Νικητής εδώ, ποιος βγαίνει? Βγαίνει ο Ζήσης. Έλα, παιδιά. Μπράβο, Ζήση. Οπότε παίρνει τώρα, 2 πόντους ο Ζήσης και 1 πόντο η Εφη. Έχουμε ρεζιλευτεί εδώ μέσα. Εντάξει, καιρό ήταν να πάρω και εγώ πόντους. Και εσύ τους χρειάζεσαι. Λοιπόν, έφτιαξα τους πόντους, ηρεμήστε, γύρισα. Μουσική, παρακαλώ. Λοιπόν, σας έχω φέρει μία ταινία που είμαι σίγουρη ότι έχουν δει σχεδόν όλοι. Και είναι η Barbie. Και πρόσφατη. Ναι, η οποία βγήκε πέρυσι. Την έχουμε συζητήσει τόσο που και αν μου έλεγες βγήκε πρόπερση θα σου έλεγα ναι. Ναι. Και εγώ θα έλεγα ναι, οκ, πριν 10 χρόνια βγήκε. Όχι, βγήκε το 23. Ναι. Να πούμε, δεν ξέρω τώρα, Να θέλετε πούμε. κάποια περίληψη για την ταινία. Νομίζω. Καλά, θα την πω γιατί δεν ξέραν όλοι. Την έχεις, εντάξει, περισσότεροι Δεν την έχω ξέρουν, γράψει, θα πω γενικά την ιστορία γιατί Πες νομίζω όλοι την έχουν δει. Είναι ουσιαστικά η Barbie. Είναι η ιστορία της Barbie, η οποία Η Βαρβάρα, ξεκινά. δηλαδή. Η Βαρβάρα. Ακριβώς. Η οποία ξεκινάει η ιστορία από την Barbieland και η ίδια αρχίζει να αντιλαμβάνεται τον εαυτό της πιο πολύ ανθρώπινα. Η οποία ξεκινάει λοιπόν από τη Βαρβαροχώρα και αρχίζει να αντιλαμβάνεται τον εαυτό της ως οντότητα και ως άνθρωπος και όχι ως μία απλή κούκλα. Και δείχνει το ταξίδι της, ρε παιδί μου, να ανακαλύψει τον εαυτό της, από που έχει ξεκινήσει, τι πρεσβεύει. Ουσιαστικά είναι μια ταινία η οποία φαίνεται να είναι μια φεμινιστική ταινία. Πραγματεύεται όμως και την. Αυτοεξερεύνηση και. Και την μεριά των αντρών. Στην Barbieland. Ουσιαστικά δείχνει μια κοινωνία η οποία είναι το ακριβώς αντίθετο. Είναι μόνο με γυναίκες. Ναι, βασιλεύουν οι γυναίκες εκεί πέρα και αυτό. Είναι μια ταινία. Εντάξει, σήμερα που είχα μια συζήτηση με τη Lady Τριγκερού για τη συγκεκριμένη ταινία, είχε διαφωνίες για το τρόπο που δείχνει το φεμινισμό στη συγκεκριμένη ταινία. Η Lady Τριγκερού θα είχε διαφωνίες έτσι κι αλλιώς. Αλλά ναι, αυτή είναι η ταινία. Και σας έχω φέρει κάποια μικρά τρίβια για την ταινία και λίγα γκουφ. Okay. Λοιπόν, το πρώτο τρίβια είναι ότι σε όλη ταινία που είναι γυρισμένη τα κομμάτια στην Barbieland, στη Βαρβαροχώρα, η Barbie είναι 23% μεγαλύτερη από οποιοδήποτε αντικείμενο υπάρχει μέσα στην Barbieland, ώστε να μπορέσουν να μιμηθούν την άβολη και δυσανάλογη κλίμακα στην οποία γίνονται όλα στις πραγματικές κούκλες, ρε παιδί μου, όταν παίζουν στα κουκλόσπιτα. Και γι' αυτό το λόγο είναι και το αυτοκίνητο φαίνεται πάρα πολύ μικρό σε σχέση με την Barbie. Και γιατί τα ταβάνια πολλές φορές φαίνονται πάρα πολύ μικρά, πάρα πολύ χαμηλά σε όλα τα dream houses. Δεν είχα ποτέ μου, αλλά έχω δει από κοντά. Ναι, ήθελα πολύ να μου πάρουν, δεν μου έπαιρναν. Θα σου πω, εγώ επειδή είχα πολλά κουκλόσπιτα, έπαιζα πάρα πολύ Barbie όταν ήμουν μικρή. Ήταν μερικά πράγματα υπερβολικά μικρά. Ας πούμε το κρεβάτι, ξέρω εγώ, η Barbie ωριακά χώραγε. Δεν χώραγε, ναι, ήταν αστείο. Όμως τα άλλα αντικείμενα, μικρά αντικείμενα του στυλ, ένα μπολ με chips, ξέρω εγώ, ήταν μαλάκα πιο μεγάλο από το κεφάλι της Barbie. Ήταν λίγο δυσανάλογο αυτό, αλλά εντάξει. Okay. Το παραβλέπουμε. Θα κάνουμε ότι δεν έγινε. Η λεκάνη, ας πούμε, δεν χωράει το μισό κολομέρι της Barbie. Είχα φανταστικό σπίτι, αλήθεια. Της Barbie. Ναι. Γιατί κανονικό δεν. Όχι, κανονικό ποτέ. Λοιπόν, το άλλο fact είναι ότι. Fact. Σύμφωνα με τον Ryan Gosling, ο ίδιος αποδέχτηκε τον. Τι έπαθε τώρα, όπως είπα τον Gosling? Τον Μπορέα. Ο Γκόσλι. Όχι, είμαι ηλίθιος για κάποιο λόγο. Για πολλούς λόγους είμαι ηλίθιος. Σκέφτηκα Ryanair και μου ήρθαν οι ατάκες της στα σχόλια στο TikTok. Μαλάκα, είναι τραγικό. Ποιανής? Της Ryanair. Ναι.
Λοιπόν, Κρίμα. ο ίδιος αποδέχτηκε, σύμφωνα με τον ίδιο βέβαια, αποδέχτηκε το ρόλο του Κεν, αφού είδε μία κούκλα Κεν της κόρης του ξαπλωμένη μπρούμητα στη λάσπη δίπλα σε ένα στημένο λεμόνι. Έχει προβλήματα και ο Ράιαν, πολλά. Και λέει ότι έπειτα από αυτή την εικόνα ήπια ένα σφινάκι με την κούκλα, έφαγε και τη φέτα με το λεμόνι και έστειλε αυτή την εικόνα στην Γκρέτα. Τη φέτα με το λεμόνι που ήταν στο πάτωμα. Όχι την ίδια προφανώς. Κάποιο σφινάκι πήρε κάτι άλλο, ναι. Τρόμαξα λίγο, ναι. Έστειλε αυτή την εικόνα στην Γκρέτα Γκέρουικ, λέγοντάς της θα είμαι ο Κεν γιατί η ιστορία του θα πρέπει να υποθεί. Μάλιστα. Εντάξει τώρα, δεν με ακούγεται και πολύ αλήθεια, γιατί εμείς τους Κεν μας, επειδή είναι λίγοι, δεν είναι τόσο πολύ όσο οι κούκλες, τους προσέχαμε πάρα πολύ, γιατί ένα Κεν είχε το κάθε κοριτσάκι και αν είχε. Και αν είχε, όντως. Γιατί έναν? Γιατί ρε παιδί μου, δεν υπήρχαν πολλοί. Εγώ θυμάμαι ότι. Ναι, εγώ με τις φίλες. Εντάξει, τώρα έχουν βγει και άλλοι Κεν, αλλά όταν ήμουν εγώ μικρή, ήταν ο Κεν ακριβώς η ίδια κούκλα με άλλα ρούχα. Εγώ είχα τον Κεν με το μαγιό και η φίλη μου είχε τον Κεν με το κουστούμι, που ήταν η ίδια κούκλα ακριβώς, απλά με άλλα ρούχα. Και μέχρι να πάρουμε και τον Κεν με το κουστούμι, επειδή δεν είχαμε δεύτερο Κεν, είχαμε μια γυναίκα κούκλα που της είχαμε κόψει τα μαλλιά, την είχαμε κάνει άντρα και ρίχναμε κλήρωση ποιος θα έχει αυτήν κάθε τέτοιο. Πού να ξέραμε αργότερα ότι εγώ δεν θα είχα πρόβλημα είτε Κεν είτε Μπάρμπι. Κοίτα να δεις. Αυτό. Μάλιστα. Οπότε νομίζω ψέματα λέει. Εγώ ήθελα να πω για την Γκρέτα Γκέρουικ, πώς τη λένε, τη σκηνοθέτη, ότι τώρα ετοιμάζει ταινίες της Νάρνια στο Netflix. Νόμιζα ταινία Κεν. Άντε να βγούνε καλύτερες, γιατί οι πρώτες δεν ήταν. Πες, Εφη μου. Δεν τη θυμάμαι καθόλου την Άρνια. Επόμενο fact. Ο συνθέτης Mark Ronson έγραψε το τραγούδι I'm Just Ken σε μεγάλο βαθμό ως ένα αστείο και ηχογράφησε ένα demo για την Γκρέτα χωρίς να περίμενε στα σοβαρά να συμπεριληφθεί στο soundtrack. Ωστόσο, της άρεσε πάρα πολύ το τραγούδι και όταν το μοιράστηκε με το Ryan Gosling, το ένιωσε τόσο έντονα που το πρόσθεσε στο χαρακτήρα του Κεν. Υποστήριξε ότι αυτό έγινε μεγάλη επιτυχία στην ταινία λόγω της ερμηνείας του Ryan Gosling και αργότερα, καθώς τον είδανε να το ερμηνεύει, καταλάβανε ότι πρέπει να είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και να γίνει χορευτικό μέσα στην ταινία. Okay. Δεν πετάω και τα βρακιά μου προσωπικά. Για το I'm Just Ken. Εντάξει, ήταν ένα ωραίο κόμικ relief εκείνη την ώρα. Εμένα δεν μου άρεσε. Και το πάνε και στα Όσκαρ, δεν το πάνε. Anywhere. Δεν ξέρω. Πώς καταφέρανε με αυτή την ταινία να γυρίσει πάλι γύρω από το αντρικό τραγούδι. Αυτό λέγαμε. Ναι. Τα ρούχα της Barbie και του Ken όταν βγαίνουν πρώτη φορά στον πραγματικό κόσμο είναι εμπνευσμένα από την Barbie που κυκλοφόρησε το 1994 με όνομα Hot Skating Barbie. Τι λέει, ρε παιδί μου, Hot Skating. Το περιμένατε? Όχι. Καθόλου. Παρόλο που κάνουν. Είχαν ωραία κουστούμια αυτή η ταινία, δεν μπορεί να πει. Είχαν πάρα πολύ ωραία κουστούμια, όντως. Λοιπόν, το τελευταίο fact είναι ότι είπανε ότι τις μέρες που γυρνάγανε την ταινία, κάθε Τετάρτη ήταν υποχρεωμένοι όλοι, οι ηθοποιοί και οι κάμεραμαν και όλοι όσοι ήταν στο συνεργείο, όλο το κρου, να είναι ντυμένο στα ροζ. Και είχε πει μάλιστα η Γκρέτα Γκέρουικ, η Μάργκο Ρόμπι. Είχε πει η Μάργκο Ρόμπιν ότι εάν κάποιος έρχεται ντυμένος με μη ροζ ρούχα, θα πρέπει να πληρώνει ένα πρόστιμο, το οποίο θα δινόταν στο τέλος της παραγωγής για φιλανθρωπικούς σκοπούς. Τώρα. Η ίδια όμως ανέφερε ότι δεν κατάφερε να μαζέψει αρκετά χρήματα, γιατί το συνεργείο ήταν πάρα πολύ πρόθυμο στο να φορέσει ροζ και μάλιστα έδειξαν έκπληκτοι για το πώς όλοι οι άντρες. Ναι, για το πώς όλοι οι άντρες της σειράς ήταν πολύ θερμοί στο να φοράνε ροζ και μάλιστα όχι μόνο τις Τετάρτες, κάθε μέρα. Και ο Ryan Gosling είπε ότι αυτό έδειξε. Ότι αυτό έδειξε την αγάπη που είχαν για όλο αυτό που έκανε η Γκρέτα. Για το φεμινιστικό κομμάτι της ταινίας. Εντάξει, έχω ακούσει και τις απόψεις ότι έγινε πολύ γνωστή γιατί βγήκε ταυτόχρονα με το Oppenheimer. Με το Oppenheimer και έγινε αυτό το χαμός ότι μισή θα πηγαίνουν να δουν την Barbie και άλλη μισή. Εγώ θα πω ότι ήταν μια διασκεδαστική ταινία η Barbie. Εγώ θα πω ότι δεν υπήρχε περίπτωση. Κορίτσι που του αρέσανε. Ναι, είχε. Εντάξει, δεν λέω ότι είναι από τις καλύτερες ταινίες. Έχουμε δει πολύ καλύτερες και με πολύ μεγαλύτερο προβληματισμό. Είναι ωραία. Εμένα η ταινία την έχω στα μέτρια. Ήταν μια φαν ταινία μέχρι εκεί. Εγώ απλά έχω να πω ότι δεν θεωρώ ότι κάποιο κορίτσι το οποίο ήταν πραγματικά του άρεσε η Barbie τόσο πολύ, όντας μικρό, δεν θα πήγαινε σε την ηλικία μας με να πάει να δει την Barbie. Εγώ δεν υπήρχε περίπτωση να το αφήσω. Δεν ξέρω να σου πω. Εγώ αρχικά δεν ήξερα καν τι πραγματεύεται η ταινία. Νόμιζα ότι απλά είναι live action κάποια ταινία της Barbie. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην πάω να τη δω αυτή την ταινία. Λογικό. Ναι.
Είναι κάτι Έτσι το πήγε ο οποίο αγαπούσα περισσότερος πολύ κόσμος. ως παιδί, ναι, και Σίγουρα. το είδα. Και τώρα σας έχω Μερικά goofs. 3 goofs. Σας έχω 3 goofs για την ταινία, Μμμ. που το ένα εκ των οποίων δεν είναι goof. Θεωρήθηκε goof, αλλά εν τέλει δικαιολογείται και για ποιο λόγο συνέβη, δηλαδή ήταν επίτηδες. Για πες. Το τελευταίο είναι αυτό. Α, Τώρα θα κοίτα σας πω τι τα μας κάνει. κανονικά. Όταν η Ruth ρίχνει το τσάι στην Barbie, το χύνει και της δίνει το φλιτζάνι. Όταν η κάμερα κόβει και τους δείχνει από πίσω, η ίδια ρίχνει ξανά το τσάι και της ξαναδίνει το φλιτζάνι. Τέλειο. Αυτό Δεν ήταν κατάλαβα. ένα Δεν fact. το παρατήρησα Δηλαδή όμως. δείχνει ότι της ρίχνει τσάι και- στο φλιτζάνι και το δίνει να το πιει και τους δείχνει ακριβώς την επόμενη σκηνή που ξαναγίνεται ακριβώς η ίδια διαδικασία. Οκ. Πώς το χάσανε αυτό στο editing. Έλαντε. Εντάξει, μωρέ, άνθρωποι Ωστόσο είναι. δεν το παρατήρησα να πω την Ούτε αλήθεια. κι εγώ. Καλά, ούτε εγώ προφανώς. Αλλά πάντα υπάρχει κάποιος που θα το παρατηρούσε. Ναι, ισχύει. Μετά και το δεύτερο γκουφ είναι ότι όταν η Gloria βλέπει για πρώτη φορά την Barbie στο σπίτι της Weird Barbie, η Barbie είναι εξαπλωμένη μπρούμητα προς το πάτωμα. Αμέσως μετά, όταν η Gloria πάει να τη βοηθήσει να καθίσει, η Barbie φαίνεται και είναι εξαπλωμένη ανάσκελα. Οκ, μπορεί να όσο Μπορεί να δεν την έκανε κοιτούσε η βαρελάκι. κάμερα. Ακριβώς αυτό έφημο σκεφτόμουν. Όντως. Έκανε βαρελάκι. Δεν μπορούσε. Η Barbie. Και το τελευταίο είναι αυτό που δεν είναι πραγματικό γκουφ. Αναφέρθηκε λοιπόν ότι σε πολύ μεγάλο μέρος της ταινίας ο Ken εκφράζει τη θέλησή του να είναι σε σχέση με την Barbie και να είναι κάτι περισσότερο από φίλη, ενώ η Barbie φαίνεται τουλάχιστον μία φορά ότι αυτό δεν το θέλει. Όμως νωρίτερα στην αρχή της ταινίας, όταν ο Ken ρωτάει την Barbie αν μπορεί να μείνει το βράδυ στο σπίτι της και η Barbie απαντάει με περιέργεια για ποιο λόγο, ο Ken της απαντάει επειδή είμαστε boyfriend and girlfriend. Οπότε εκεί μας δείχνει ότι τα έχουν ήδη. Ναι. Αυτό θεωρήθηκε ως γκουφ, αλλά δεν είναι γκουφ γιατί καθιστάται σαφές σε όλη την ταινία ότι και οι δύο είναι άφιλοι. Και η Barbie και ο Ken δεν έχουν ούτε σεξουαλική ζωή, ούτε όργανα γεννητικά. Και δεν γνωρίζουν πραγματικά την έννοια του boyfriend and girlfriend και το friends. Τι διαφορά έχει. Οπότε όλο αυτό το πράγμα είναι μπερδεμένο στο κεφάλι τους και γι' αυτό δεν μπορούν να το ορίσουν ακριβώς. Τι ακριβώς θέλουν. Και όταν η Barbie ουσιαστικά, ο Ken της ζητάει κάτι παραπάνω, η Barbie δεν γνωρίζει ακριβώς τι είναι αυτό το παραπάνω που θα μπορούσε να έχει με τον Ken. Οκ. Άρα δεν είναι γκουφ, είναι μέρος της ταινίας. Ναι. Ναι. Δηλαδή η Barbie δεν ξέρει ότι μπορεί να τον φάει. Τι είπες. Ντροπή. Το λουκμά. Αυτά. Τέλεια. Αυτά σας έχω φέρει. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πώς σας φάνηκε γενικά. Τα ψηλό είπαμε βέβαια για την ταινία. Ναι, εντάξει. Μου άρεσε Εμένα δεν με τρέλανε. Στο μέτριο. Ναι. Εντάξει. Οκ. Νομίζω όμως ότι μου καθησύχασε να δω σε πραγματικούς ανθρώπους τα ρούχα της Barbie και την Barbie Land, το παιδικό μου όνειρο. Οπότε εντάξει. Οκ. Σου έσβησε τη φωτιά. Ναι. Ναι. Να σας πω τι έκανα στην ξαδέρφη μου. Οχ. Όταν ήμουν Θέλουμε. μικρή. Ναι. Πήγαινα στο σπίτι του και παίζαμε. Είχα δύο ξαδέρφες, μία λίγο και οι δύο μικρότερες από μένα. Τη μία την περνάω 5 χρόνια, την άλλη 7. Μην απορρίσετε, έπαιζα Barbie μέχρι το γυμνάσιο. Και στο γυμνάσιο. Οπότε πήγαινα στο σπίτι του και παίζαμε Barbie. Και επειδή εγώ ήμουν η μεγαλύτερη, έπαιρνα το καλύτερο κλώστο και τα καλύτερα σπίτια. Μετά έδινα και τα καλύτερα έπιπλα. Έδινα στην άλλη τη μεσαία πάλι ό,τι μου είχε μείνει, αλλά τα καλά. Και η μικρή έμενε χωρίς κουκλόσπιτο. Οπότε τη λέγαμε να κάνει σπίτι τα πλακάκια από το πάτωμα. Και τη λέγαμε ότι μακάρι να είχαμε κι εμείς τα πλακάκια από το πάτωμα, γιατί μπορεί να κάνει όσα δωμάτια θέλει. Και ότι είναι πάρα πολύ τυχερή. Και ότι ζηλεύουμε το σπίτι τη. Εντάξει, την κοροϊδεύατε μέσα στα μούτρα της. Παιδιά, αυτό Δεν έγινε. τρέπεστε λίγο. Την κοροϊδεύαμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ γενικά. Τη κάναμε πολλά φάση. Ήθελε να παίξουμε σχολείο και εμείς παίζαμε μαζί τη ηρωνικά σχολείο για να την κοροϊδέψουμε. Κρίμα Είναι το άσχημο. παιδάκι. Βέβαια, νομίζω όλα τα αδέρφια και εξαδέρφια τέτοια κάναμε. Αλλά εντάξει, μας το χτυπάει ακόμα, έχω να πω. Και Λογικό. φέτος έδωσε Πανελλήνιες. Της το είπατε, της το αποκαλύψατε. Εντάξει, το ξέρει ότι την κοροϊδεύαμε. Τώρα που έχει εντάξει, μεγαλώσει, πάλι καλά η αντιλαμβάνεται. Ναι. Μάλιστα, λοιπόν, να περάσουμε στο Στο blockbuster Ζήση. του Ζήση. Βεβαίως, μουσική παρακαλώ. Λοιπόν, εγώ παιδιά έχω φέρει μια πάρα πολύ γνωστή ταινία, η οποία είναι το Ψάχνοντας τον Νέμο. Ου. Η οποία Α. βγήκε το 2003. Μακριά. Νόμιζα το Χριστέ 2. μου. Πολύ μακριά. Καλά, δεν αλλάζει και κάτι. Ναι. Πάλι Εγώ- παραμένει. μακριά. Εγώ να 21 πω ότι το χρόνια. είδα στο σινεμά με τη μαμά μου. Εγώ Για να καταλάβετε πόσο μακριά εγώ είναι. το είδα πρώτη φορά στο σπίτι της νονάς μου. Καλά, εσύ σε αυτήν την ηλικία βλέπεις παιδικές ταινίες. Εντάξει, 13 ήμουν. Καλά, 13 τώρα χωρίς τα καλοκαιρία και τους χειμώνες. Ναι, μόνο φθινόπωρα και άνοιξες. Άνοιξες.
Η ταινία Ψάχνοντας τον Νέμο, λοιπόν, βγήκε το 2003, όπως είπα, πιο πριν. Με προϋπολογισμό $94 εκατομμύρια, το Ψάχνοντας τον Νέμο έκανε άνοιγμα στην πρώτη θέση με $70,2 εκατομμύρια. Οι συνολικές εισπράξεις του στη ΣΥΠΑ. Τι είπες? Έφτασαν τα 380,8 εκατομμύρια, ενώ παγκοσμίως απέφερε $871 εκατομμύρια. Τα μαζέψαν τα λεφτά τους. Εσύ τους έδωσες, πήγες σινεμά με τη μαμά σου. Ναι, εμείς τα 2 ειστήρια. Η ταινία έγινε η μεγαλύτερη εισπρακτική επιτυχία κινουμένων σχεδίων τόσο στην Αμερική όσο και παγκοσμίως. Το 2004, βέβαια, ξεπεράστηκε από το Shrek 2 και το 2010 από το Toy Story 3. Ήταν η μεγαλύτερη. Από τα 3 καλύτερα τον Νέμο. Ναι, πραγματικά. Εντάξει, το Toy Story 3 ήταν δυνατό. Εντάξει, όμως το Νέμο είναι το. Το Νέμο είναι το Νέμο που κέρδισε την Eurovision The Code. Ναι. Λοιπόν, ήταν η δεύτερη μεγαλύτερη εισπρακτική επιτυχία γιατί το 2003 τόσο στην Αμερική όσο και παγκοσμίως μέχρι και σήμερα αποτελεί την 23η μεγαλύτερη εισπρακτική επιτυχία όλων των εποχών. Μπράβο του Νέμο. Η επανακυκλοφορία της ταινίας ανέβασε τα έσοδα της ταινίας στα $940,3 εκατομμύρια παγκοσμίως. Πότε επανακυκλοφόρησε? Δεν το είδα. Θα το ψάξω αν θέλει. Κάτι μου λέει εμένα ότι το έχω δει και εγώ στο σινεμά, αλλά το 3 αποκλείεται να το είδα στο σινεμά. Θα ήσουν πολύ μικρή. Να πω περίληψη για τον Νέμο, ότι χρειαζόμαστε, θεωρείτε? Όχι. Ποιος δεν έχει δει τον Νέμο? Ουσιαστικά είναι ο Μάρλιν που είναι ο πατέρας του, ο οποίος ο Νέμο τον παίρνουν κάτι δίτες σε μια προσπάθεια του να πιάσει μια βράκα, όπως χαρακτηριστικά την έλεγε. Μια βράκα. Οι οποίοι τον μεταφέρουν σε ένα ενιδρίο οδοντιατρίου την Αυστραλία. Στην οδό Πίσερμαν μου, αλλά P42 Σίδνεϊ. Και ξεκινάει ο Μάρλιν που είναι ο ένα οδύσσιο ταξίδι. Ένα οδύσσιο ταξίδι που γνωρίζει πάρα πολύ κόσμο. Να βρει τον Νέμο μέσα. Σε αυτούς γνωρίζει την Ντόρι, μια τρελή ψαρούκλα. Για ψαρού. Που γίνεται αδερφική του φίλη. Βραχυπρόθεσμη απώλεια μνήμης. Γιατί είναι χρυσόψαρο. Και μονίμως δεν είναι χρυσόψαρο και τα χρυσόψαρα δεν ξεχνάνε. Χρυσόψαρο είναι. Μύθος. Τι χρυσόψαρο, παιδί μου, στον ωκεανό. Το χρυσόψαρο είναι. Δεν υποτίθεται ότι είναι χρυσόψαρο και ότι έχουν μικρή μνήμη και γι' αυτό. Μου χαλάς τώρα την Ντόρι. Έφη μου, τα χρυσόψαρα δεν ζουν στον ωκεανό, ζουν στα ποτάμια. Στο γλυκό νερό. Δεν έχεις ακούσει επίσης από τα πρώτα επεισόδια του Επίσης, να σε ρωτήσω κάτι άλλο. Έχεις ξαναδεί μπλε χρυσόψαρο? Έχω δει χρυσόψαρα που είναι σαν την Ντόρι. Λοιπόν, συνεχίζω κάπου εδώ να πω. Εντάξει, δεν θέλω τώρα, μου χαλάσει την ταινία. Οι ξένοι πρωταγωνιστές, ο Μάρλιν δηλαδή και η Ντόρι, είναι ο Άλμπερτ Μπρούξ και η Έλεν DeGeneres. Καλά, οι δικοί μας ήταν πάρα πολύ. Οι Έλληνες, όπου είναι ο Θοδωρής Αθερίδης και η Δήμητρα Παπαδοπούλου. Από τις λίγες ταινίες που δεν μπορώ να δω στα αγγλικά. Εγώ δεν την έχω δει ποτέ στα αγγλικά. Ποτέ και ούτε θέλω. Στα ελληνικά είναι απίστευτη. Παιδιά, είναι συνέχεια τους αγαπώ, μ' αγαπάς, δηλαδή δεν. Ναι, πραγματικά. Δεν υπάρχει ερώτηση. Και δεν τίθεται ερώτημα. Την έχεις δει όμως στα αγγλικά? Όχι, ολόκληρη. Έχω δει σκηνές μόνο. Λοιπόν, αφού λοιπόν είμαστε εδώ, πάμε να σας πω τις βαθμολογίες που έχει στο IMDb και στο Rotten Tomatoes. Το IMDb έχει 8,2 στα 10 από 1,2 εκατομμύρια και λίγα έχει να πω. Και στο Rotten Tomatoes έχει 99% από 240 κριτικές. 99% φρέες. Ναι. Και 86% από το κοινό, 250.000 και άνω κριτικές. Αλήθεια, τι πάθανε, δεν έχουν ψυχή. Πριν περάσω σε κάποια facts και σε 2-3 κριτικές που βρήκα άσχημες φυσικά για το. Για να έχεις να βρίσεις. Ναι, για την ταινία, να πούμε ότι το 2016. Θαλάσσια αγκούρια σήμερα. Ναι, ταιριάζει. Σήμερα θα γίνει πανικός. Το 2016 βγήκε μία άλλη ταινία που ονομαζόταν Ψάχνοντας την Ντόρι. Με προϋπολογισμό $200 εκατομμύρια, να πω ότι 94 εκατομμύρια ήταν του Νέμο. Έκανε άνοιγμα τριημέρου στην πρώτη θέση με $135,1 εκατομμύρια, κάνοντας το μεγαλύτερο άνοιγμα για animation σε ταινία στη Νότια Αμερική. Οι συνολικές εισπράξεις στο American Box Office του Finding Dory έφτασαν τα $486,3 εκατομμύρια και στον υπόλοιπο κόσμο $542,3 εκατομμύρια και παγκοσμίως απέφερε 1,κάτι δισεκατομμύρια. Άρα είναι η μεγαλύτερη επιτυχία όλων των εποχών στην Νότια Αμερική από animation ταινίες, βάζοντας το ρεκόρ που διεκδικούσε το Shrek 2 για 12 χρόνια. Άρα έκανε μεγαλύτερη επιτυχία εισπρακτική το Finding Dory. Πήγε και ο κόσμος με την έγκλη του Νέμο. Παγκοσμίως είχε ένα δίσο. Ο Νέμο δεν είχε τόσο. Λοιπόν,
Και πολύ γρήγορα. Ναι, γιατί όλοι είχαν αγαπήσει τον Νέμο, οπότε επέστρεψαν να δουν την Dory. Στο IMDb, ωστόσο, έχει 7,2 κριτικές. Λοιπόν, εντάξει, πάμε. Δεν είναι στο επίπεδο του Νέμο. Όχι κριτικές, 7,2 βαθμολογία. Βαθμολογία. Και έχουν ψηφίσει 7,2 άνθρωποι. 7,2. Δηλαδή 7 και το αγόρι σου. Ρε, δεν τρέπεσαι Μαλάκα, λίγο. εντάξει, απίστευτος. Δεν τρέπεσαι λίγο, ρε παππού. Ζηλεύεις τώρα τα νεούδια τα παιδιά και μιλάς έτσι. Ποιο νεούδι, μωρέ. Με το φαλάκρα. Μαλάκα, εντάξει, απαράδεκτος. Τρίφωνα, σ' αγαπάμε. Δεν μας ακούει. Πάλι καλά. Αγαμίσου τότε, ξέρεις. Έπαθε glitch. Θα πω τώρα 2 fact για την ταινία Nemo. Ναι. Λοιπόν, στην πραγματικότητα. Στην Πραγματικότητα. Στην πραγματικότητα, η Dory, το ψάρι, προοριζόταν να είναι αρσενικό. Τότε ο Σάντον είδε την Ellen DeGeneres κάποια στιγμή και είπε ότι η performance που την έβαλε να κάνει για την Dory έπεισε τον σκηνοθέτη και τον σεναριογράφο να αλλάξουν το από αρσενικό σε θηλυκό. Η Ellen φταίει δηλαδή για όλα. Μάλιστα, οκ. Καλύτερα. Και το δεύτερο είναι ότι. Αλλιώς δεν θα είχαμε Θοδωρή και Δήμητρα. Το όνομα του Καρχαρία, βέβαια στα αγγλικά, δηλαδή Bruce. Ναι. Έχει reference, πώς είναι το reference στα αγγλικά, αναφορά, όχι. Ναι. Στα αγγλικά είναι reference. Πώς είναι στα Δεν ξέρω τι θα κάναμε σε αυτό το podcast αν δεν είχαμε την Εφη. Θα ήσασταν δυστυχισμένοι. Και όχι μόνο σε αυτό το podcast και στη ζωή σας. Εντάξει, τώρα δεν θα το. Λοιπόν, ναι, ζήσουμε κάτι έλεγες. Λοιπόν, έχει αναφορά από ένα. Το όνομα έχει αναφορά από μία άλλη. Από ένα άλλο blockbuster μεγάλο του καλοκαιριού, Τα Σαγόνια του Καρχαρία. Έτσι λέγανε εκεί του Καρχαρία. Τον Καρχαρία τον είχαν πει στα γυρίσματα Bruce. Οπότε δεν ξέρω αν. Backstage κιόλας δηλαδή. Ναι. Και ρωτήσανε και μάλιστα και δικηγόρο της ταινίας για να πάρουν το όνομα στην ταινία του Νέμο. Άκου τώρα. Άκου για το όνομα και μόνο. Μαλάκα, εντάξει, είσαστε τραγικοί. Χωρίς έξαλλος. Για ένα όνομα μας τώρα. Αντικειμενικά δεν νομίζω ότι χρειάζεται να πάρεις. Και πάμε να διαβάσουμε. Οι κριτικές πραγματικά ήταν μόνο 2. Μόνο 2 αρνητικές. Θετικές δεν θα άφηνα, εντάξει, είναι τώρα. Για τον Νέμο. Αλλά οι κριτικές ήταν 2 οι κακές. Και πάμε να σας τις διαβάσω. Από κριτικούς. Ο Steven Snyder είναι από το Rotten Tomatoes. Οπότε, ναι. Λοιπόν, γράφει, μπορεί να είναι από τις μεγαλύτερες παιδικές ταινίες, από τις πιο ωραίες, αλλά δεν θα ξεχάσω ποτέ ποιο είναι το target market του Finding Nemo. Ποιο είναι? Δεν γράφει, αλλά φαντάζομαι ότι εννοεί το που στοχεύει. Πού στοχεύει, τα παιδιά. Δεν ξέρω πώς το εννοεί, δεν αναλύει καν. Μάλιστα. Άντε μόνο με το μαλάκα, πέταξε εκεί τη μαλάκια. Κάποιον μου θυμίζει όμως, πετάει κάτι και δεν καταλαβαίνουμε τι εννοεί. Πόσα χρυσά θαλάσσια αγκούρια του δίνουμε? 10 να τα βάλει όλα στον όλο του. Λοιπόν, ζεις δεύτερο. 100% θαλάσσιο αγκούριο έχει συγκεκριμένος κριτικός. Πάμε. Δηλαδή, αν του κάνεις εξετάσεις, στο DNA του είναι 100% θαλάσσιο αγκούρι τώρα. Εμείς τον κάναμε. Λέει, ηρωνικά, είναι όλα πανέμορφα. Οκ, το καταλάβαμε. Αλλά πριν καν ξεκινήσω να δω ολόκληρη την ταινία, πρέπει να κάνω στην άκρη όλους αυτούς τους βράχους ομορφιάς που δείχνει η ταινία και έτσι μετά τα πρώτα 10 λεπτά βαριέμαι. Τι κομπλεξικό σχόλιο ήταν αυτό. Και είναι. Και 125 θαλάσσια αγκούρια. Είναι εξουθενωτικό το γεγονός ότι έχει τόσο όμορφα πράγματα μέσα. Εντάξει, δείχνουμε τα σκουπίδια, να δούμε αν θα της αρέσουν. Άσε με, μωρέ. Γυναίκα είναι. Ναι. Άσε με τη μαλαξμένη. Μην κάνω και. Εντάξει, κυρία, μπορεί να θέλει να βλέπει μόνο θρίλερ. Να μην σχολιάζει παιδικές ταινίες. Δεν σας είπα το πιο βασικό απ' όλα. Τι ήταν αυτό? Περίμενε να το θυμηθώ. Λοιπόν, η ταινία Nemo ήταν υποψήφια για 4 Όσκαρ. Στη μουσική, στο μοντάζ ηχητικών ονεφέ, στο πρωτότυπο σενάριο και στην καλύτερη ταινία κινουμένων σχεδίων. Δηλαδή, όχι, ναι. Για Όσκαρ, ναι. Και έδωσε μουσική. Είχε ωραία μουσική. Εντάξει. Και κέρδισε μόνο ένα την καλύτερη κινουμένων σχεδίων. Μόνο ένα Όσκαρ από τα 4. Ωστόσο, είχε υποψηφιότητα για την ίδια κατηγορία και στις Χρυσές Σφαίρες και στα BAFTA για το πρωτότυπο σενάριο. Μάλιστα. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αυτά έφερα εγώ. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ζήση. Ευχαριστούμε, Ζησάκο. Περιμένω ψήφο. Θα ψηφίσουμε, πιστεύετε? Μουσική ψηφοφορίας, παρακαλώ. Όχι το τελευταίο της σεζόν, ξέχασέ το. Μουσική ψηφοφορίας, παρακαλώ. Το σωστό, το original, είναι καλύτερο από τις απομιμήσεις. Από τις αιμομιμίξεις.
Ωραία, τώρα ποιος είχε παιχνίδι, είχες εσύ. Εγώ είχα άρα παιχνίδι. ψηφίσεις εσύ. Θα ψηφίσω το Ζήση. Fair. Γιατί μου άρεσαν I τα want to νέα τα thank facts. my dad, my mom, my brothers, my stepdad. Εσύ, Έφη μου. Πολύ ωραία. Κάποια τσόντα έβαλε ο Ζήσης να βλέπει. Εγώ θα ψηφίσω τον Pornostar κι εγώ. Και εσύ τον Pornostar. Κι εγώ τον Pornostar. Yeah. Μάλιστα. Εσύ Pornostar τι θα Ρε ψηφίσεις αγόρι που δεν τώρα? τρέπεσαι να λες για παιδικές ταινίες και μετά να κάνεις τον Pornostar. Μαζέψου λίγο. Ωραία, πρέπει να ψηφίσω εγώ τώρα. Εγώ δεν μπορώ να με ψηφίσω. Εξακολουθεί να ισχύει και στο τελευταίο επεισόδιο. Ναι, Ζήση μου. Μάλιστα. Okay. Το λέμε από την πρώτη σεζόν αυτό το πράγμα. Θα ψηφίσω το Βασίλη γιατί έκανε μεγαλύτερη έρευνα. Έχεις καταντήσει γελίο. Και έκανε έτσι και δεν έφυγε από το χέρι της. Ευχαριστώ, Ζήση μου, για τον ένα πόντο που πήρα. Μάζευε και συγκερόγες. Τι γλυκός. Και κλείνουμε με το επεισόδιο να έχει ο Ζήσης 1, 2, 3, 4 πόντους και είναι ο νικητής. Μόνο αυτούς έχεις, αγάπη μου, Εγώ έτσι και κι η αλλιώς. Έφη έχουμε από έναν. Ας μην μιλάμε τότε. Δεν καλύτερα. πειράζει. Λοιπόν, δυστυχώς δεν θα κλείσω αυτό το επεισόδιο λέγοντας ότι τώρα είναι η σειρά σας να ψηφίσετε, διότι οι ψηφοφορίες έχουν κλείσει και θα πρέπει να καταμετρήσουμε. Έχασα τη λέξη. Τις ψήφους και να βγάλουμε τον νικητή. Μου πήρε το μικρόφωνο μέσα από τα Συγγνώμη. Μαλάκα, τι χέρια. έχει πάθει το παιδάκι. Παίρνω το λόγο γιατί όταν μιλάμε για ψήφου και για ψηφοφορίες πρέπει να παίρνω το λόγο, όχι σαν Τώρα γιορτή Όχι, το πάρεις των λόγο. παίρνεις λόγων. Θα σου γενικά πω- είναι το α. θέμα, λοιπόν. Αυτή τη στιγμή θα καταμετρηθούν οι ψήφοι και στο επόμενο επεισόδιο το οποίο θα βγει θα ανακηρυχθεί ο νικητής, ο Η οποίος νικήτρια. ο νικητής. Ο παραγωγός, πώς το επιτρέπει αυτό. Έλαντε, η νικήτρια. Παραγωγός λες αυτόν. Ναι. Μάλιστα. Προαγωγός, μπερδεύτηκε. Ναι, με αυτό ήθελα να πω. Αυτά από μένα. Εντάξει. Ο Ζησάκος έχει ψωνιστεί λίγο τον τελευταίο καιρό. Τελείωσες Θέλω να τώρα. είστε σίγουροι. Ναι, έχω ψωνίσει αρκετά. Ouch. Λοιπόν, αν το χιούμορ αυτό σας πονάει, έρχεται καλοκαιράκι, μπορείτε να ακούσετε πάλι ξανά τα προηγούμενα επεισόδια που έχουμε βγάλει μέχρι τώρα. Έχουμε βάλει το Ζήση να μιλάει, Μέχρι έτσι να να δροσιστείτε φτάσουμε λίγο. στην επόμενη σεζόν. Ενδεχομένως να πούμε και κάποια πάρα πολύ καμένα αστεία και την επόμενη εβδομάδα που θα κλείσουμε τη σεζόν μας. Δεν θα είναι κανονικό επεισόδιο. Αυτό δεν έχει καμία σημασία βέβαια, γιατί εσείς μας στέλνετε τις ερωτήσεις σας να τις απαντήσουμε. Θα συζητήσουμε λίγο για τη σεζόν που πέρασε. Ίσως να πούμε τίποτα έτσι παρασκηνιακό και αυτά που δεν τα έχουμε συζητήσει. Θα πάρω εδώ. πίσω την τιάρα μου. Για το πώς πήγε. Ποια τιάρα? Στο Του σπίτι σου. νικητή. Ναι, στο σπίτι μου είναι, αλλά θα την πάρω από το Βασίλη και καλά που την έχει. Να τη Εγώ- φορέσω ναι. εγώ. Εγώ προσωπικά με βλέπω πάλι τρίτο, αλλά τρίτη όσο είχε βγει ο Ρουβάς, Παπαρίζου και η Καλομήρα, δεν πειράζει. Λογικά δεν θα ξαναδείτε τη φωτογραφία που είμαστε τρεις μας και προσπαθούν να μου πάρουν το στέμμα από το κεφάλι. Γιατί την επόμενη σεζόν θα έχουμε άλλη. Στο τέλος θα γίνει γραφικό, σαν τη Λωρίν. Συγγνώμη τώρα. Δεν το θέλω και δεν το κυνηγάω. Φαντάζεστε να βγω νικητή στη σεζόν. Χαχα, πάρα πολύ αστείο θα είναι. Εντάξει. Πώς θα σου φανεί, Έφη μου, αν κερδίσει ο γέρος? Λοιπόν, εγώ δώρο στο Βασίλη δεν ξαναπαίρνω. Ξέρω ότι όλη τη χρονιά έχω ανταγωνισμό με το Ζήση. Προτιμώ να βγει ο Ζήσης παρά να βγει πάλι ο Βασίλης. Έχει καταντήσει γραφικό. Και τρίτη χρονιά, όχι ρε μαλάκα. Εντάξει. Θα είναι μετά σαν τη Λωρίν που παίρνουν Eurovision Ναι, και και φεύγουν κερδίζει, όλοι. ναι. Λοιπόν, εγώ αρνούμαι του χρόνου, αν κερδίσει φέτος ο Βασίλης, δεν θα διαγωνιστεί. Θα είμαι εκτός συναγωνισμού. Θα είσαι εκτός. Δεν με φτάνει τα αγάπη μου. Και φέτος είναι και άδικο, γιατί έχουμε φέρει ωραία φακ. Και εγώ και ο Ζήσης. Εντάξει, τώρα αυτό σχετικό. Η υποκειμενική γνώμη σου. Κλείστε το μικρόφωνο. Λοιπόν, έλα. Λοιπόν, σας περιμένουμε. Ήταν ο Ζήσης, ήταν και η Έφη και αυτό ήταν το φακ. Σας περιμένουμε και την επόμενη εβδομάδα να περάσουμε εδώ καλά και να πάμε μετά όλοι μαζί διακοπές. Εντάξει, ήταν η Έφη, Ήταν ο Ζήσης Ήταν ο Βασίλης. και ο stepdad του Ζήση. ήταν ο πορνοστάρ του Ζήση και αυτό Ήτανε το Fuck You. Pose. Μπορείτε να ψηφίσετε το αγαπημένο σας fact αυτού του επεισοδίου στο link που θα βρείτε στην περιγραφή του ακριβώς από κάτω σε οποιαδήποτε πλατφόρμα μας ακούτε. Το Fact You είναι μια παραγωγή του It's My Life Network. Παρουσιάζουν ο Βασίλης Χάιντα, η Έφη Φλωρούς και ο Ζήσης Γιάτας. Υπεύθυνος παραγωγής είναι ο Βασίλης Χάιντα. Την επεξεργασία και τη μουσική επιμέλεια των επεισοδίων αναλαμβάνει ο Ζήσης Γιάτας και τα social media της εκπομπής διαχειρίζεται η Έφη Φλωρούς. Για απορίες και τυχόν διορθώσεις σε σχέση με αυτά που αναφέρονται στην εκπομπή, μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας στο FactUpod στο Instagram και το TikTok ή να μας στείλετε email στο factupod@gmail.com.